Πάμε να δούμε άλλο ένα θεματάκι. Ποια είναι η τιμή του χ αν ρίζα 4 εις την 3 χ συν 1 δια ρίζα 4 εις την 2 χ συν 1 ισούται με το 2. Για να δούμε. Αρχικά πρέπει να γνωρίζουμε τις ιδιότητες ριζών. Ίσον με 2. Όπου τι έχουμε. Ρίζα δια μία εδώ ρίζα. Τα βάζουμε σε μια ενιαία ρίζα και έχουμε 4 εις την 3 χ συν 1 δια 4 εις την 2 χ συν 1 ισούται με 2. Έπειτα από ιδιότητες δυνάμεων, εδώ παρατηρούμε ότι έχουμε την ίδια βάση. Άρα έχουμε 4 εις την 3 χ συν 1 μείον το 2 χ συν 1 που ισούται με 2. Εδώ κάνουμε τις πράξεις, είναι 4 εις την 3 χ συν 1 μείον 2 χ μείον επί συν, άρα μείον 1 ισούται με 2. Άρα έχουμε ρίζα 4 εις την 3 χ μείον 2 χ 1 χ, δηλαδή χ 1 μείον 1 εδώ φεύγει, άρα 4 εις την χ ισούται με 2. Το ξαναγράφω εδώ για να φαίνεται καλύτερα. 4 εις την χ ισούται με 2. Και έπειτα τι κάνουμε. Ρίζα 4 εις την χ ισούται με το 2 είναι το ρίζα 4. Άρα 4 εις την χ ισούται με 4 που είναι το 4 εις την πρώτη, η ίδια βάση εδώ πέρα, άρα χ ίσον με 1, όπου είναι και το αποτέλεσμα. Αν σου άρεσε το βίντεο, βάλε like και ακολούθησέ με για περισσότερα.